Κανονισμός 543-72. Τελικά κυκλώματα ρευματοδοτών. Σήμερα θα δούμε αυτό το θέμα από άλλη σκοπιά και ουσιαστικά θα μιλήσουμε για τους αγωγούς προστασίας που χρησιμοποιούμε σε αυτές τις περιπτώσεις. Για τελικό κύκλωμα με αριθμό ρευματοδοτών ή κουτιά σύνδεσης που προβλέπεται να τροφοδοτήσουν διάφορα στοιχεία εξοπλισμού, όπου είναι γνωστό ή αναμένεται ότι η ολική ένταση του αγωγού προστασίας κάτω από κανονική λειτουργία θα ξεπεράσει τα 10 μιλιά, το κύκλωμα θα παρέχεται με μεγάλης ακεραιότητας σύνδεση του αγωγού προστασίας. Και αυτό θα συνάδει προς τις απαιτήσεις του κανονισμού 543-71. Μιλούμε για ένταση που δημιουργείται στο κύκλωμα σαν λειτουργική απώλεια, η οποία ξεπερνά τα 10 μιλιά. Τότε πρέπει να πάρουμε επιπρόσθετα μέτρα. Οι ακόλουθες διατάξεις τελικών κυκλωμάτων είναι αποδεκτές. Τι λέει? Εδώ έχουμε ακτινωτή διάταξη με πρίζες ή ρευματοδότες, όπως θέλετε πέστε τους, BS 43-43. Τώρα τις βρίσκουμε σαν BS EN 60-309 και είναι οι πρίζες βιομηχανικού τύπου, όπως τις αποκαλούμε. Τελικό κύκλωμα ακτινωτής διάταξης που τροφοδοτεί μονούς ρευματοδότες, όχι διπλούς, μονούς. BS EN 60-309, το ίδιο. Με ολικό ρεύμα απώλειας να ξεπερνά τα 10 μιλιά. Τότε τι κάνουμε? Έχουμε εδώ τους ρευματοφόρους και έχουμε και την γείωση. Εντάξει. Δεύτερο, έχουμε τελικό κύκλωμα δαχτυλιδιού, το οποίο τροφοδοτεί διπλούς ρευματοδότες, πάλι με το ίδιο πρότυπο, με ολικό ρεύμα απώλειας προς τη γη που ξεπερνά τα 10 μιλιά. Να το. Τι έχουμε? Εδώ έχουμε ακτινωτή διάταξη, το ίδιο είναι και η γείωση μας. Εδώ έχουμε δαχτυλίδι, περισσότερα από μια πρίζα. Το λοιπόν τι έχουμε? Έχουμε κύκλωμα το ρευματοφόρο αγωγό σαν δαχτυλίδι, αλλά ταυτόχρονα έχουμε και το αγωγό προστασίας του κυκλώματος, βλέπετε, ο οποίος είναι μεγαλύτερος ή στη χειρότερη περίπτωση ίσως προς 1,5 μιλίμετρο. Πιθανόν να χρειαστεί να βάλουμε και 2,5 μιλίμετρα. Το λιγότερο επιτρεπτόν είναι 1,5 μιλίμετρο. Και τι ιδιαίτερον έχουμε? Εδώ είναι η παρέτα της γείωσης. Τα καλώδια μας του αγωγού προστασίας καταλήγουν σε διαφορετικά τέρμινας. Δεν τα βάζουμε μαζί, γιατί θέλουμε να διατηρείται η ακεραιότητα της γείωσης. Τελικό κύκλωμα δαχτυλιδιού με αγωγό προστασίας
παρακλάδια αν υπάρχουν. Το προηγούμενο δεν είδαμε παρακλάδια. Εδώ μπορεί να υπάρχουν παρακλάδια. Χρειάζονται μεγάλης ακεραιότητας σύνδεση αγωγού προστασίας που να συνάδει προς τις απαιτήσεις του κανονισμού 543-71. Θα τα δούμε. Εδώ έχω πρίζες όπου πάλι μπορώ να ξεπεράσω την λειτουργική γύρωση ή απώλεια προσθήκη πέραν από 10 μιλιάμ. Τι λέει? Αυτός είναι αγωγός γύρωσης ο οποίος πάει γύρω γύρω και έρχεται στην παρέτα. Και τι λέει? Εδώ Protective Earth είναι δαχτυλίδι και το μίνιμουμ επιτρεπτών είναι 1,5 μιλίμετρο. Σε κανονικές πρίζες μπορεί να βάλω και 1 μιλίμετρο. Εξαρτάται. Και καταλήγουν σε διαφορετικό τέρμιναλ. Οι πρίζες εδώ είναι μονές και να το θυμάστε. Εντάξει, δεν έχω παρακλάδια. Τελικών κύκλωμα δαχτυλιδιού το οποίο τροφοδοτεί μονούς ρευματοδότες με ολικό ρεύμα απώλειας προσθήκη που ξεπερνά τα 10 μιλιά. Αν θα βάλω κομπιούτερ ή τέτοια ηλεκτρονικά μηχανήματα, πρέπει να κάνω αυτού του είδους την εγκατάσταση. Τελικό κύκλωμα δαχτυλιδιού το οποίο τροφοδοτεί διπλούς ρευματοδότες με ολικό ρεύμα απώλειας προσθήκη που ξεπερνά τα 10 μιλιάμ. Εδώ τι έχω? Διπλές πρίζες. Πρέπει να έχουν αυτές οι πρίζες 2 ακροδέχτες για τον αγωγό προστασίας. Όχι μόνο ένα, 2. 1, 2. Δεν ξεκινούμε με τον ίδιο τρόπο όπως έκαναμε στη μονή πρίζα που ερχόμαστε εδώ και από εδώ φεύγαμε να συνεχίσουμε το επόμενο. Όχι. Οι πρίζες αυτές πρέπει να έχουν 2 χωριστά terminals, ακροδέχτες για τους αγωγών προστασίας. Εντάξει. Το ένα terminal θα χρησιμοποιηθεί για κάθε αγωγό προστασίας και ο αγωγός προστασίας θα είναι το ελάχιστον 1,5 μιλίμετρο. Εντάξει. Εδώ δεν έχουμε παρακλάδια. Αν για οποιονδήποτε λόγο νομίζετε ότι χρειάζεται να πάρετε παρακλάδι, μπορεί να κάνετε το παρακλάδι, θα ξεκινήσετε φέρει από εδώ, θα φέρετε παρακλάδι, αλλά με τον ίδιο τρόπο θα πάρω από εδώ καβαλέτο γύρωσης και θα έρθω στην πρίζα και από την άλλη μεριά πάλι 2. Δηλαδή θα έρθω με 2 αγωγούς χωριστούς και να πάω στην παρακλάδι. Να εδώ οι πρίζες αυτές που έχουν 2 terminals. Βλέπετε τον ακροδέχτη γύρωσης πως είναι. Είναι διαφορετικός από τους άλλους. Μπορεί να είναι πρίζες των 13 αμπέρς, αλλά οι πρίζες αυτές δεν είναι το ίδιο όπως τις άλλες. Μπορεί να είναι πιο ακριβές, αλλά είναι αυτές που πρέπει να χρησιμοποιούμε για αυτού του είδους τις εγκαταστάσεις. Και σίγουρα δεν θα ταιριάζει ο ακροδέχτης της φύσας αν δεν είναι ο ίδιος με τούτο. Να και η φύσα, ο ρευματολήπτης. Βλέπετε εδώ πώς είναι. Εδώ ο προμηθευτής μας δίνει για το φυλάδιο και τι λέει? Αν θα ενώσετε αυτές τις πρίζες, έχετε την περίπτωση την συνηθισμένης εγκατάστασης.
Εντάξει, μπορείτε να κάνετε αυτήν τη σύνδεση. Και εδώ τι έχω? Έχω τούτον εδώ το σύμβολο, είναι γείωση προστασίας. Τούτον το terminal, βλέπετε τούτον το σύμβολο? Να το. Αυτό σημαίνει γείωση λειτουργίας. Προστατευτική γείωση, λειτουργική γείωση. Κοιτάξτε πώς τις συνδέω μεταξύ τους. Αν όμως έχω εδώ δίπλη πρίζα, η δεύτερη περίπτωση μιλούμε για clean earth installation, όπου έχω ηλεκτρονικά μηχανήματα που δουλεύουν, θέλω καθαρή γείωση, όπως τη λέμε. Εντάξει, και earth wire link, το καβαλέτο που υπάρχει για τη γείωση θα αφαιρεθεί, και τότε the functional clean earth, η λειτουργική καθαρή γείωση, should be connected to the terminal marked αυτό, και η λειτουργική καθαρή γείωση θα ενωθεί στον ακροδέχτη που έχει αυτό το σύμβολο της λειτουργικής γείωσης. Εντάξει, και ο αγωγός προστασίας του κυκλώματος θα πάει σε τούτο. Δηλαδή θα αφαιρέσω το καβαλέτο και θα έχω εδώ σύνδεση μεταξύ της προστατευτικής γείωσης και της λειτουργικής. Υπάρχουν όμως εδώ λέει two gang outboard rocker και εδώ two gang sockets with two clean earth terminals. Εδώ έχουμε δύο χωριστές ακροδέχτες για λειτουργική γείωση. Τότε θα συνδέσουμε τούτον μεταξύ τους, δηλαδή την λειτουργική γείωση με την προστατευτική γείωση. Και αυτό το κάνουμε για κυκλώματα πριζών που τροφοδοτούν ηλεκτρονικών εξοπλισμό. Προσέξτε, έχει μεγάλη σημασία η λειτουργική γείωση και για τα μέσα προστασίας και για την αποτελεσματικότητα της λειτουργίας του εξοπλισμού. Να εδώ φαίνεται ακόμα πιο καθαρά. Έχουμε εδώ διπλές πρίζες. Να το καβαλέτο που υπάρχει μέσα. Ερχόμαστε εδώ και δεν φεύγουμε από εδώ να πάμε στην άλλη μέρα, αλλά φεύγουμε από το άλλον ακροδέχτη και ούτω καθεξής. Και αν θα χρειαστεί να κάνουμε να βάλουμε πέστε έναν παρακλάδι, θα προχωρήσουμε προς τα κάτω με διπλούς αγωγούς προστασίας το κάθε τέρμινα. Εδώ δεν είναι πρίζα, είναι ένα fuse connection unit. Ακόμα και εκεί βλέπετε πώς θα γιώσω το σύστημα. Και έρχονται πάλι και καταλήγουν εδώ σε χωριστά terminals. Πάντοτε οποιοδήποτε κύκλωμα είναι πέραν από 10 μιλιάμ, μας είπαν ότι πρέπει να διατηρείται η ακεραιότητα της γείωσης. Εντάξει, γι' αυτό το ενώνουμε σε χωριστό terminal, ούτως ώστε αν τύχει στη μια μεριά να μην λειτουργήσει αποτελεσματικά, να λειτουργήσει από την άλλη. Αλλά πάντοτε θέλουμε και τα δύο να λειτουργούν αποτελεσματικά. Γι' αυτό χρειάζεται καλής ποιότητας εργασία. Δεύτερον, τελικό κύκλωμα ακτινωτής διάταξης με μονών αγωγών προστασίας. Κοιτάξτε εδώ, έχουμε πρίζες διπλές σε ακτινωτή διάταξη. Νάτες. Ερχόμαστε με ρέμα με τους ρεματοφόρους στη μια, πάμε στην άλλη και το καθεξής. Ακτινωτή διάταξη. Αλλά ο αγωγός προστασίας, βλέπετε, έρχεται, πάει από το ένα στο άλλο και ούτω καθεξής, αλλά επιστρέφει και έτσι έχω δαχτυλίδι. Παρόλο που είναι ακτινωτή διάταξη, ο αγωγός προστασίας θα λειτουργήσει σαν δαχτυλίδι.
για να είναι σίγουρη η αποτελεσματική λειτουργία της γείωσης. Και πάλι είναι εδώ το ελάχιστο εμβαδόν εγκάρσιας τομής του αγωγού είναι 1,5 μιλίμετρο. Το ελάχιστο μπορεί να χρειαστεί να είναι και περισσότερο. Εντάξει. Ο αγωγός προστασίας θα συνδέεται σαν δαχτυλίδι και βέβαια πάλι σε χωριστά τέρμιναλ θα καταλήγει. Εδώ βάζουμε αυτό να το δείτε και στο χρώμα. Να εδώ ο αγωγός προστασίας έρχεται, μπαίνει εδώ, εντάξει, και συνδέεται από την άλλη μεριά. Δεν μπαίνει εδώ καβαλέτο να πάει, όχι. Χωριστή σύνδεση για το καθένα. Και μετά από το τελευταίο σημείο επανέρχεται αγωγός προστασίας σε χωριστό τέρμιναλ. Είπαμε το ελάχιστο επιτρεπτών, εντάξει, είναι 1,5 μιλίμετρο. Μπορεί να χρειαστεί να είναι περισσότερο. Θα παρέχεται χωριστός αγωγός προστασίας στον τελικό ρευματοδότη με σύνδεση προς τη μεταλλική σωλήνα ή αγωγών. Εάν εδώ έχω μεταλλική σωλήνα η οποία χρησιμοποιείται για να περάσουν μέσα τα καλώδια, τότε πρέπει να γιώνεται και η μεταλλική σωλήνα. Ή αν είναι trunking μεταλλικό, τότε να γιωθεί το trunking. Από σύστημα BUSBAR με προστασία 30 ή 32 αμπέρ μπορεί να τροφοδοτηθούν μονοί ή διπλοί ρευματοδότες με πρότυπο 1363. BUSBAR, εντάξει, δηλαδή μπορώ να έχω έναν κύκλωμα που να τροφοδοτείται με BUSBAR 30 ή 32 αμπέρς, αλλά μπορούμε από εκεί να ενώσουμε μονούς ή διπλούς ρευματοδότες. Να τους. Το BUSBAR είχαμε πει ότι γυμνός αγωγός, μες στο BUSBAR γυμνός αγωγός, το μίνιμουμ επιτρεπτών είναι 10 μιλίμετρα. Εντάξει, είναι απαραίτητο. Και εδώ μας δείχνει πώς θα συνδέσουμε τις πρίζες μας. Εδώ αν είναι μονή πρίζα, έρχεται η ρευματοφόρη, αλλά η γείωση εδώ πόσον είναι? Ο αγωγός γείωσης, ανεξάρτητα από το μέγεθος των ρευματοφόρων αγωγών, δεν μπορεί να είναι λιγότερο από 10 μιλίμετρα. Εντάξει, 10 μιλίμετρα. Εδώ single conductor είναι η δεύτερη περίπτωση. Έχω διπλή πρίζα. Εντάξει, έχω το καβαλέτο, να το εδώ, έρχεται από εδώ ο αγωγός προστασίας, εντάξει, και ο αγωγός προστασίας θα είναι μίνιμουμ 4 μιλίμετρα. Αλλά αυτό είναι έγκλειστο. Δηλαδή θα φύγω από το trunking, από το BUSBAR, συγγνώμη, και θα πάω στην πρίζα και δεν έχω προστασία, έβαλα 10 μιλίμετρα. Αν έχω όμως προστασία, enclosed to provide additional protection, είναι μέσα σε σωλήνα, τότε μπορώ να βάλω 4 μιλίμετρα. Εντάξει, εδώ έχω μια διπλή πρίζα και μπορώ να το ενώσω διαφορετικά. Εδώ παίρνω 2 χωριστούς αγωγούς προστασίας. Χωριστός κατευθείαν, χωριστός κατευθείαν. Έχω εδώ διπλές πρίζες, έχω 2 εναλλακτικές λύσεις και η μονή πρίζα. Αυτό μπορώ να το χρησιμοποιήσουμε για γραφεία και τέτοια. Δηλαδή μπορώ με έναν BUSBAR, trunking BUSBAR, να πάω γύρω
να τον στερεώσω και να βγαίνω πάνω στα γραφεία ή να βγω σε πρίζες τα οποία να χρησιμοποιήσουμε για τον εξοπλισμό μας. Όπου 2 ή περισσότερα παρόμοια κυκλώματα δαχτυλιδιού τροφοδοτούν ρευματοδότες σε διπλανών χώρων και τροφοδοτούνται από τον ίδιο πίνακα διανομής. Προσέξτε, 2 ή περισσότερα παρόμοια κυκλώματα δαχτυλιδιού. Έχουμε 2 rings, εντάξει. Τροφοδοτούν ρευματοδότες σε διπλανόν χώρο και τροφοδοτούνται από τον ίδιο πίνακα διανομής. Έχουν πανομοιότυπα μέσα προστασίας, δηλαδή μπορεί να είναι 30 αμπέρες και τα δύο, τα ίδια μέσα προστασίας και ούτω καθεξής. Πανομοιότυπα μέσα προστασίας εναντί βραχικυκλώματος. Εντάξει. Εμψηπείς και έχουν την ίδια διακοπτική ικανότητα, την ίδια ένταση λειτουργίας, και η προστασία υπερέντασης και αγωγούς προστασίας λέει του ιδίου εμβαδού τομής. Αν έχω αγωγό προστασίας 1,5 μιλίμετρο, εντάξει, τότε, δηλαδή υπάρχουν οι 3 προϋποθέσεις, σημάδες, τότε μπορεί να υπάρξει δεύτερος αγωγός προστασίας στον τελικό ρευματοδότη του ενός κυκλώματος με σύνδεση του αγωγού προστασίας από διπλανό κύκλωμα. Τι είναι τούτο? Θα δούμε το σχέδιο. Άλλα κυκλώματα που συνάδουν προς τις απαιτήσεις του κανονισμού 543-7-1 είναι τούτο. Τι λέει? Έχω εδώ έναν κύκλωμα εντάξει, πάει και έχω άλλον κύκλωμα, είναι 2 διαφορετικά κυκλώματα, εντάξει, έναν κύκλωμα τούτο, έναν κύκλωμα το άλλο. Μπορεί, λέει, παρόλο που είναι σε διαφορετικούς χώρους, να έρθω να συνδέσω το έναν κύκλωμα με το άλλο και μπορώ να βγάλω και παρακλάδια. Εντάξει. All CPCs, αυτό σημαίνει όλη η αγωγή προστασίας των κυκλωμάτων, μπορεί να έχουν επιμέρους συνδέσεις at all terminations. Έχουν επιμέρους συνδέσεις, εντάξει, σε όλες τις καταλήξεις. Νάτες. Και εδώ, εδώ αγωγή προστασίας, να τους. Και εδώ, παρόλο που είναι 2 διαφορετικά κυκλώματα, επιτρέπεται όμως να το κάνουμε αν έχουμε τα ίδια κυκλώματα ακριβώς, να παίρνουμε το ίδιο πίνακα διανομής, να έχουν τον ίδιο αγωγό προστασίας και να έχουν τα ίδια μέσα προστασίας για υπερφόρτωση, υπερένταση, δηλαδή βραχικύκλωμα και τέτοιο. Και εδώ έχουμε, βλέπετε, ακτινωτή διάταξη. Να δει, και ο αγωγός προστασίας πάει και επιστρέφει στο earthing terminal που καταλήγουν και οι άλλοι. Εδώ μπορεί να μην το δείχνει το σχέδιο, αλλά πρέπει να είστε σίγουροι ότι η αγωγή προστασίας του κάθε κυκλώματος ενώνονται σε διαφορετικά terminals. Τούτος είναι ο παλιός κανονισμός του προηγούμενης έκδοσης της 16ης, δεν αλλάζει. Είναι ο ίδιος με το σημερινό κανονισμό που είδαμε και θέλουμε εδώ να το κάνουμε για να διατηρηθεί μεγάλη ψηλή ακεραιότητα της γείωσης. Δηλαδή αν για οποιονδήποτε λόγο η μια μεριά δεν λειτουργήσει, να λειτουργήσει από την άλλη μεριά. Εντάξει. Και οι πρίζες
Τι λέει? Να δεις ξανά. Μπορεί να χρησιμοποιηθούν πρίζες 1363 ή άλλες σύμφωνα με το πρότυπο 60903. Εδώ έπρεπε να γράψει 60309. Είναι λάθος. Στο τύπωμα είναι 60309-2. Και έχετε το υπόψη σας. Θα μείνουμε μέχρι εδώ. Ξεκουραστείτε και λίγο.